Υπουργός έβαλε, νομίζω, ένα πολύ καλό πλαίσιο της συζήτησης. Εγώ θα προσπαθήσω να μείνω στο θεωρητικό, να το πω έτσι, πλαίσιο, διότι η άσκηση της πολιτικής είναι αρμοδιότητα των συντρόφων των Γενικών Γραμματέων και των Υπουργών, οπότε νομίζω ότι είναι πιο θεμητό αυτοί να μιλήσουν γι' αυτό, αλλά βέβαια θα προσπαθήσω να προκαλέσω. Το πρώτο, να το πω έτσι, είναι να θέσουμε ίσως την πρόκληση. Τη ζούμε και τη βιώνουμε κάθε μέρα, αλλά το ερώτημα είναι αν έχουμε καταφέρει να ισορροπήσουμε, με την έννοια ότι όταν μιλάμε για συνδυασμένες ή για διατροπικές μεταφορές, τότε αναφερόμαστε σε τέσσερα χωρικά επίπεδα. Το ένα είναι αυτό που συνήθως έρχεται στο μυαλό μας, το διεθνές. Ένα δεύτερο είναι το εθνικό. Ένα τρίτο είναι το περιφερειακό και ένα τέταρτο είναι το τοπικό. Και συνήθως το τοπικό το ξεχνάμε μέχρι να κολλήσουμε στην κίνηση. Και τότε καταλαβαίνουμε και την αξία του και το κόστος του. Θα ξαναγυρίσω σε αυτό, επειδή εμένα μου δώσατε και ένα τίτλο για να μιλήσω και για εργαλεία και για επενδύσεις, να ξεκινήσω από 2-3 γενικές παρατηρήσεις πολύ σύντομα. Οι μεταφορές παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο στο κομμάτι που λέγεται διεθνοποίηση, παγκοσμιοποίηση, διεθνείς αλυσίδες αξίας, παγκόσμιες αλυσίδες αξίας και στο πώς τοποθετούμαστε σε αυτές. Υπάρχουν όμως άλλοι δύο παράγοντες οι οποίοι νομίζω είναι σημαντικοί. Ο ένας είναι η ιστορική στιγμή που είμαστε και δεν ξέρω αν την έχουμε αποτιμήσει και είναι το ότι γύρω μας καταραίουν οι υποδομές της περασμένης γενιάς. Είμαστε ουσιαστικά οι υποδομές που ζούμε όλοι, λίγο πολύ, είναι οι υποδομές μετά τον πόλεμο. Σχέδια Marshall, μεγάλοι αυτοκινητόδρομοι, highways, γέφυρες κτλ. Στην Αμερική το έχουν αποτιμήσει αυτό και λένε δεν θέλω να ξέρω το λογαριασμό, καλύτερα ειδικά ο Τραμπ που υποσχέθηκε, αν θυμάστε προεκλογικά, ότι θα ξαναχτίσει τις γέφυρες, τους δρόμους κτλ. Και τώρα σφυράει κλέφτικα. Το αντίστοιχο πρόβλημα προφανώς έχουμε και στην Ευρώπη. Λιγότερο εμείς γιατί δεν κάναμε τόσες πολλές και το πώς τις κάναμε έχει να κάνει και με την ιστορικότητα της περίοδου εκείνης, αλλά το έχει και η Ευρώπη. Αυτό έχει ένα ρόλο σε αυτό που συζητάμε, με την έννοια ότι μπορεί να υπάρχουν πολλά κεφάλαια που ψάχνουν ευκαιρίες επένδυσης παγκοσμίως, αλλά υπάρχει και μια πολύ μεγάλη, να το πω έτσι, ζήτηση για επενδύσεις παγκοσμίως γιατί όλες οι υποδομές σε περισσότερες πόλεις και χώρες του κόσμου έχουν γεράσει και σε αυτό να προσθέσει, στον παλιό κόσμο, να το πω έτσι, στο δυτικό κόσμο, συν προσθέσει σε αυτό και την Ασία, που παράγει και αυτή τη δικιά της ζήτηση υποδομών. Το δεύτερο στοιχείο, το οποίο θα προσπαθήσω να θίξω και παρακάτω, είναι η τεχνολογική αλλαγή, που επηρεάζει σε πολύ μεγάλο βαθμό και τη φύση και των υποδομών και των μεταφορών. Να ξαναγυρίσω τώρα στο κομμάτι της χωρικότητας και ξεκινήσω λιγάκι από το περιφερειακό και το τοπικό. Πολύ σωστά ο Υπουργός έθιξε το ζήτημα του παραγωγικού μοντέλου. Δηλαδή, ποιο παραγωγικό μοντέλο υπηρετεί η επένδυση στις μεταφορές, διότι δεν είναι μια επένδυση για τα κέρδη, αυτά δεν αφορούν ούτε την πολιτική, ούτε αφορούν την αριστερά. Αφορούν μια νεοθετσερική λογική που λέει ότι άμα κερδίζει ο ιδιώτης έχουμε ανάπτυξη. Αλλά δεν είναι η δικιά μας αντίληψη αυτή. Εάν λοιπόν υπηρετεί ένα μοντέλο, ποιο είναι το μοντέλο ανάπτυξης και πώς αυτό το μοντέλο ανάπτυξης υπηρετεί και το βασικό που είναι η ποιότητα ζωής. Και πώς αυτά τα δύο συνδυάζονται και στο τοπικό και στα υπόλοιπα επίπεδα. Συνηθίζουμε και αναφέρθηκε και αναφέρεται πολύ ότι η Ελλάδα είναι κόμβος ανάμεσα σε 3, 4, 5 υπήρους, οι ροές περνάνε, έχουμε και το ένας δρόμος μία ζώνη, έχουμε και γεωπολιτικά το βιώνουμε αρκετά στην εποχή μας που αλλάζουν οι σφαίρες επιρροές και αλλάζει συνολικά η παγκόσμια και οικονομική και συνολική γεωπολιτική σχέση και καταμερισμός και το πώς αυτό επηρεάζει και πόσα πολλά πράγματα που γίνονται στην περιοχή μας. Αλλά το ζήτημα, θα έλεγα το πρώτο είναι, όσον αφορά καταρχήν το μοντέλο ανάπτυξης, ότι το ζήτημα δεν είναι να εξυπηρετήσουμε τις ροές. Το ζήτημα είναι να τις σταματήσουμε, να τα διάσουμε, να τα κατεβάσουμε κάτω, να προσθέσουμε αξία και να τα ξανανεβάσουμε πάνω και να τα στείλουμε, να το πω έτσι. Δηλαδή, εδώ έχουμε πολλές φορές, μιλάμε, αν θυμάστε, πολλές λέμε ο πρωτογενής τομέας.
ή ο ορυκτός πλούτος της χώρας και το φυσικό πλούτος και ο τουρισμός, αυτό θα έλεγα ότι είναι και μια φυσιοκρατική λογική από το πώς παράγεται η αξία. Απ' την άλλη μεριά είναι το να έρθουν να τους εξυπηρετήσουμε, άρα ποιο είναι το μοντέλο ανάπτυξης, τι είδους θέσεις εργασίας θα δημιουργήσουμε, ποιος είναι ο ρόλος μας και πόσο αυτό είναι ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα και δεν μπορεί κάποια στιγμή να μας παρακάμψουν, να μας προσπεράσουν τελικά, γιατί ανταγωνιστικό πλεονέκτημα είναι να μην μπορεί να συμμιμηθεί ο γείτονας, ο βόρειος, ο νότιος, ο αριστερά, ο δεξιά. Άρα πρέπει να προσθέσει κάτι στην αλυσίδα αξίας που άλλος δεν μπορεί να προσθέσει. Και αυτό μας πάει σε ένα άλλο βήμα, σε ένα άλλο πεδίο, που είναι ότι πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι η οικονομία στην οποία πηγαίνουμε, η οικονομία έντασης γνώσης και δημιουργικότητας. Με αυτή την έννοια πρέπει να τα κατεβάσουμε, να τα μεταποιήσουμε, αλλά δεν είναι τόσο πολύ η μεταποίηση, είναι τι προσθέτουμε τη δημιουργικότητά μας, τι προσθέτουμε με το γνωσιακό μας, δεν μ' αρέσει ο όρος, κεφάλαιο, και πώς μετά αυτή την αξία, από αυτή την παραγωγή αξίας, δημιουργούμε αξία για τη ζωή. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε ελκυστικοί σαν τόπος ζωής, καταρχήν στο δημιουργικό ανθρώπινο δυναμικό. Γιατί να έρθει ένας από το Μόναχο να ζει στην Αθήνα και να επιστρέψει ο νέος εδώ και να ανοίξει τη startup του κτλ. Θα μου πείτε, είναι τόσο σημαντικό? Όλες οι μελέτες δείχνουν αυτό και μας το έχουν πει. Εμείς στο Βόλο έχουμε την τύχη να έχουμε τέτοιες επιχειρήσεις οι οποίες είναι σε παγκόσμιες, να το πω έτσι, αλυσίδες αξίας, στην αγροδιατροφή, στην ενέργεια, και μας λένε ότι όλο το πρώτο πράγμα που τους λένε και οι επενδυτές τους και οι πελάτες τους, σκεφτείτε ότι μόνο δύο επιχειρήσεις πρέπει να έχουν φέρει περίπου 10 εκατομμύρια ευρώ σε επενδύσεις στο Βόλο. Έτσι. Και είναι όλα σε ανθρώπινο δυναμικό, είναι σε μισθούς, δεν είναι σε μπετά, σε τούβλα κτλ. Τι τους ενδιαφέρει? Τους ενδιαφέρει γιατί είναι τόσο μακριά ένα αεροδρόμιο. Και το ίδιο μας είχαν πει πριν μερικά χρόνια από το Βερολίνο, όταν ο Δήμος του Βερολίνου συζητάγαμε σε μια εκδήλωση και λέγαμε έχουμε κοινούς τομείς στον τουρισμό, έρχεστε και εξυπηρετούμε, ειδικά η Μαγνησία, οι Σποράδες και τα λοιπά, με την Αυστρία, τη Γερμανία, έχουν ισχυρούς δεσμούς και προφανώς κάτι στέλνουμε και εμείς, έχουμε και φοιτητές λίγους σε εκείνες τις περιοχές, έχουμε ισχυρή παράδοση στο μέταλλο και εμείς και η Νότια Γερμανία και τη Βαυαρία και η Βάδη Βιτεβέρη και τα λοιπά. Και έχουμε και πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα. Η απάντηση του, είναι ένας Έλληνας, ήταν τουλάχιστον, είναι ένας υπεύθυνος για την πόλη του Βερολίνου, μας λέει από τα τρία μας ενδιαφέρει το τρίτο. Στρατηγική σημασία έχει το τρίτο. Δηλαδή έχει, και αυτό για μένα είναι, έχει σημασία η εξυπηρέτηση του ανθρώπου, γιατί ο άνθρωπος θα φέρει και τα εμπορεύματα, θα φέρει και τις υπόλοιπες ροές. Άρα θα έλεγα ότι στη διατροπικότητα και στην εξυπηρέτηση ανθρώπων και εμπορευμάτων συνδέεται και με το τι μοντέλο ανάπτυξης θέλουμε να υπηρετήσουμε, διότι το ζήτημα δεν είναι να γίνουμε ο κόμβος που εξυπηρετούμε απλώς τη μεταποίηση, αλλά να δώσουμε το στρατηγικό πλεονέκτημα, ξαναλέω, ώστε να αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο μας βλέπουν στον κόσμο, να πούνε πρέπει οπωσδήποτε να περάσουμε από εκεί. Αλλάζουν και δύο-τρία άλλα πράγματα και θα ξαναναφερθώ σε αυτά σύντομα. Είναι η τεχνολογία. Τι αλλάζει η τεχνολογία? Είμαστε σε αυτό που λέμε σε μια κοινωνικοτεχνική μετάβαση. Δεν αλλάζει απλώς η τεχνολογία, δεν πρόκειται για απλή υποκατάσταση. Δεν αλλάζουν οι μεζινοκινητήρες και γίνονται ηλεκτροκινητήρες. Αλλάζει ολόκληρο το σύστημα τεχνολογικό που τους υποστηρίζει και οι υποδομές τους. Αλλάζουν οι στρατηγικές για τους στόλους και μια σειρά από άλλα πράγματα. Αλλάζει επίσης η φύση του προϊόντος. Εάν αυτή τη στιγμή μπορείς να τυπώσεις ένα προϊόν, και αυτό όλο και περισσότερο συμβαίνει, σημαίνει ότι σε περίπου σε 10 χρόνια τα containers δεν θα χρειάζονται, στο ένα ποσοστό μπορεί να είναι και 80% σε σχέση με τους σημερινούς όγκους. Άρα τι θα έχουμε? Θα έχουμε το χίδιν φορτίο ή θα έχουμε τοπική ανακύκλωση, θα έχουμε άλλες δροές που θα το υπηρετήσουν. Και το ενεργειακό μείγμα και η τεχνολογία οδηγούν και σε άλλα επιχειρηματικά μοντέλα, που είναι και το ζήτημα του αν μπορούμε να τα υπηρετήσουμε. Να πάω τώρα σε δύο άλλα ζητήματα, που σιγά σιγά να πάω και σε αυτό που είναι ο πυρήνας αυτού που κλήθηκα να παρέω. Πώς θα προσελκύσουμε
πώς θα χρηματοδοτήσουμε, ας το πούμε, αυτό που λέμε το όραμά μας. Πρέπει να πατήσουμε μόνο πάνω στις παλιές υποδομές. Πρέπει να γιγαντώσουμε τις παλιές υποδομές, να τις διευρύνουμε. Εμείς στη Μαγνησία έχουμε ένα πρόβλημα. Έχουμε ένα λιμάνι το οποίο εξυπηρετεί αλυσίδες αξίας στον τουρισμό, στα εμπορεύματα, στην ακτοπλοεία, και ταυτόχρονα λιμάνι το οποίο η λειτουργία του δημιουργεί προβλήματα στην πόλη. Έχουμε και αεροδρόμιο. Περνάει και μια εθνική οδό στα 10 χιλιόμετρα από το Βόλο και μια σιδηροδρομική γραμμή υπάρχει, η οποία όμως δεν πάει στο αεροδρόμιο και στο λιμάνι σταματάει λίγο έξω, μπορεί να μπει και μέσα, είναι μια κακή συνήθεια, είχαμε ζητήματα, νομίζω ότι είναι εύκολο να λυθούν, αλλά αυτό δεν είναι το ζήτημα, είναι ότι αν θέλω να τα αναπτύξω έχω άλλους τρόπους. Μπορώ, ας πούμε, να αξιοποιήσω εργαλεία και να πάω και το τρένο και το λιμάνι και στο αεροδρόμιο δίπλα, να τα συνδυάσω με τη νέα βιομηχανική περιοχή που άτυπα έχει δημιουργηθεί εκεί. Μπορώ δηλαδή να αξιοποιήσω τους πόρους προσελκύοντας επενδύσεις και ταυτόχρονα ανανεώνοντας και χωρικά αλλάζοντας το τοπίο που θα δώσει και αέρα και θα δημιουργήσει άλλες συνθήκες ποιότητας ζωής στην πόλη. Αυτό που σας περιγράφω είναι εξαγγελία του Πρωθυπουργού στο Αναπτυξιακό Συνέδριο πριν από 14 μήνες, μου φαίνεται ακριβώς, και το οποίο εκκρεμεί να υλοποιηθεί. Τι αφορά? Αφορά ουσιαστικά συνεργασίες δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, χρηματοδοτούμενες από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, από το ΕΣΠΑ, από ιδιωτικά κεφάλαια και προφανώς από το Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων. Είναι αυτό που ονομάζουμε πακέτο Juncker. Μπορούν να μπουν και εκεί και πόροι που αφορούν χρηματοδοτήσεις από προγράμματα για περιβάλλον και ούτω καθεξής. Φτάνει αυτό? Όχι. Γιατί δεν φτάνει? Γιατί ο ρόλος του κράτους και της πολιτικής πλέον θεωρούμε ότι έχει αλλάξει. Και έχει αλλάξει με δύο τρόπους. Ή πρέπει να τον αλλάξουμε και αν δεν είναι δικιά μας αποστολή, ποιανού είναι? Ο πρώτος είναι ότι δεν είμαστε για να διορθώνουμε πλέον τα market failures, να διορθώνουμε την αγορά, αλλά να δημιουργούμε και να καθορίζουμε την αγορά. Δηλαδή, να έχουμε ένα τρόπο, να βρούμε τα εργαλεία έτσι ώστε να δημιουργούμε τα νέα πεδία ανάπτυξης. Και για να το κάνουμε αυτό, σημαίνει ότι έχουμε ένα σχέδιο, έναν οδικό χάρτη για να πάμε στο νέο μοντέλο ανάπτυξης και ξεκινάμε τα βήματα για το πώς θα το κάνουμε. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Δημιουργούμε στρατηγικούς θύλακες. Θύλακες δηλαδή στους οποίους μπορούμε να τους χρησιμοποιήσουμε σαν πεδία μάθησης και μέσα σε αυτούς να αναπτύξουμε και την τεχνογνωσία, να προστατευτούμε από τον ανταγωνισμό, γιατί είμαστε μικρή χώρα, έτσι, στην άκρη της Ευρώπης και προφανώς θέλουμε να αναπτύξουμε και το κομμάτι εκείνο που μας δώσει ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, εκείνα τα κομμάτια της γνώσης, της τεχνολογίας, που μας βάλουν στις παγκόσμιες αλυσίδες αξίας. Τι μπορεί να είναι αυτοί οι στρατηγικοί θύλακες? Έχουμε θεσμοθετήσει τις ενεργειακές κοινότητες. Έτσι. Συνδέονται ενεργειακές κοινότητες με τις μεταφορές. Μιλάμε για νησιά. Στα νησιά το ζήτημα δεν είναι να παράγω μόνο το ρεύμα. Εάν κάνω ένα νησί πράσινο 100%, σημαίνει ότι όλες οι μεταφορές στο νησί θα πρέπει να είναι ηλεκτρικές και να τροφοδοτούνται από την τοπική ενεργειακή κοινότητα. Αυτό όχι μόνο θα κάνει διακριτό το brand, την επωνυμία του νησιού και θα λέω όλους πάω στο πράσινο νησί που δεν ρυπαίνει, που δεν, θα αυξήσει και το εισόδημα, την τοπική προστιθέμενη αξία στο ενεργειακό κόστος, γιατί δεν θα εισάγει ενέργεια. Για μένα το ζήτημα δεν είναι να διασυνδέσω όλα τα νησιά. Το ζήτημα είναι όσο γίνεται περισσότερα νησιά να μην εισάγουν ενέργεια, και η ενέργεια δεν εισάγεται μόνο με τη διασύνδεση του ρεύματος για να φωτίσουμε το σπίτι, το φωτισμό, το δήμο. Εισάγεται και ως πετρέλαιο, ως καύσιμο για το στόλο. Εάν έχω ένα στόλο που εξυπηρετεί τον τόπιο, τον τουρίστα, την τοπική μεταφορά και δεν χρειάζεται να φέρει το αυτοκίνητό του, άρα είναι πιο φτηνό να έρθει, και χρησιμοποιεί ένα μοντέλο που αυτό είναι το δεύτερο κομμάτι, car sharing, μοιρασμού, δηλαδή μια εταιρεία, να το πούμε έτσι όπως λέγαμε παλιά, λαϊκής βάσης, ένα συνεταιρισμό, έτσι, που έχει αυτοκίνητα, οχήματα και εξυπηρετούν τους ντόπιους και τους νησιώτες, αυτό θα αυξήσει κατά πολύ μεγάλο βαθμό, από ό,τι καταλαβαίνετε, ότι αυτό θα έδινε σαν τέλος στην ακτοπλοϊκή για να μεταφέρει το αυτοκίνητό του, θα το δώσει ως έξοδο στην τοπική οικονομία για να χρησιμοποιήσει τον τοπικό στόλο. Άρα
θα έλεγα ότι αυτό είναι ένα παράδειγμα πώς τα μοντέλα, τα λέμε επιχειρηματικά μοντέλα, δεν εννοούμε με όρους κερδοφορίας, αλλά μοντέλα δημιουργίας και παραγωγής αξίας και αρχιτεκτονικής αξίας, δημιουργούν έτσι, δίνουν τη δυνατότητα να αλλάξεις το πώς παράγεις αξία, το πώς επίσης διανέμεις την αξία. Άρα, εκτός από το ότι δημιουργούμε αγορές, βάζουμε και μια νέα παράμετρο, η οποία είναι ότι πολλές φορές οι αποτυχίες της αγοράς, το θυμήθηκα τον όρο, δεν είναι απλώς μόνο αποτυχίες της αγοράς, αλλά είναι αποτυχίες και του τρόπου παραγωγής, του μοντέλου οργάνωσης, της επιχείρησης. Δηλαδή, το συνεταιριστικό, να το πω έτσι, το αλληλέγγυο μοντέλο, είναι πιο αποτελεσματικό κοινωνικά, πολλές φορές, και όχι μόνο ενεργειακά, στα κόστη του κτλ., αλλά και στο πώς επανεπενδύει στην τοπική οικονομία, στην τοπική κοινωνία κ.ο.κ. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για το παραγωγικό μοντέλο. Για το παγκόσμιο μοντέλο πάντως είναι. Έχουμε βρει ότι τα τελευταία 30 χρόνια οι επιχειρήσεις, τα κέρδη τους, περισσότερο τα επένδυσαν στο να εξαγοράζουν, να επαναγοράζουν μετοχές, παρά να επενδύουν σε νέες επενδύσεις. Άρα, η καπιταλιστική επιχείρηση που υπηρετεί το μέτοχο είναι μια επιχείρηση που είναι και παράγοντας βιωσιμότητας και ανανέωσης της οικονομίας. Έχουμε λοιπόν και αυτό το στοιχείο. Και θα δώσω έτσι ακόμα 2-3 παραδείγματα. Προφανώς, αντίστοιχα, συμμαχίες, ας πούμε, τέτοιες του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα στη συλλογική του όμως έκφραση είναι μοντέλα στόλων διαμοιρασμού αυτοκινήτου που δεν είναι γεωταχή δηλαδή στην πόλη, και γιατί η αυτοκινητοβιομηχανία να μας νοικιάσει τα αυτοκίνητα και να μην τα έχει ένας δήμος μαζί με μια συλλογική μορφή διαχείρισης. Είναι επίσης μοντέλα City Logistics και τα οποία επίσης δημιουργούν νέες συνθήκες όχι μόνο στη μορφή ενέργειας και στη ρύπανση, αλλά και στο κυκλοφοριακό φόρτο και στο κόστος εξυπηρέτησης της παραγωγής. Και δεν είναι μόνο το κόστος του να πάει στον πελάτη. Ένα παραγωγικό σύστημα είναι αποδοτικό εφόσον μπορεί και πολύ γρήγορα να επικοινωνούν μεταξύ τους οι επιχειρήσεις και να εξυπηρετούν η μία την άλλη στο business to business. Στο να στέλνει το ένα στην πρώτη ύλη και ο άλλος με τη μεταποιή και να την πηγαίνει στον επόμενο. Δεν δημιουργούμε αποθέματα που αποτελούν και κίνδυνο και κόστος και λειτουργικό και διαχείριση και κινδύνου κτλ. Αλλά έχουμε ένα σύστημα που είναι ευέλικτο και ταχεία προσαρμοζόμενο. Agile το λένε στα αγγλικά, ταχεία προσαρμοζόμενο νομίζω ότι είναι ο καλύτερος όρος στα ελληνικά. Ένα σύστημα δηλαδή που από μόνο του, χάρη σε αυτές τις υποδομές, χάρη σε αυτό το νέο τρόπο που είναι διατροπικές μεταφορές, εξυπηρετεί και τον άνθρωπο και το προϊόν, δημιουργεί όχι απλώς συνθήκες μειωμένου κόστους, αλλά στρατηγικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στο παραγωγικό σύστημα και χαρακτηρίζει διαφορετικά τα παραγωγικά συστήματα. Αυτό που λέω βέβαια είναι πολύ παλιό. Έτσι, είναι η Toyota στην Ιαπωνία, είναι το εργοστάσιο της Smart, είναι η τρίτη Ιταλία με την παράδοση του PC στην Εμίλια Ρωμάνα, στο Βένετο, στο Προύσο. Τοπικά μικρά παραγωγικά συστήματα που εξυπηρετούν ο ένας τον άλλον με όρους συνεργασίας και η οποία είναι πολύ πιο ανθεκτικά και στις κρίσεις. Και αυτό νομίζω ότι, και με αυτό μάλλον θα τελειώσω, θέτει ένα τελευταίο ζήτημα που είναι ότι τυχαίνει νομίζω να υποτιμούμε πάρα πολύ ένα παράγοντα που του δίνουν σημασία στο πολιτικό αλλά όχι στο παραγωγικό, που είναι η δημοκρατία. Η διακυβέρνηση, το μοντέλο διακυβέρνησης. Δηλαδή, και το νομίζω αυτοί που είναι στην κυβέρνηση και διοικούν το βιώνουν ακόμα περισσότερο, στο βαθμό που βλέπουν ότι δεν κινητοποιείται η κοινωνία για δημοκρατία, δεν σημαίνει μόνο να πηγαίνουν να ψηφίζουν, είναι να κινητοποιούμε. Όταν δεν βρίσκεις τον ενεργό κοινωνικό σύμμαχο, δεν βρίσκεις αυτόν που ενεργά θα συμμετάσχει στη διαμόρφωση των λύσεων, ώστε και οι λύσεις αυτές να υπηρετηθούν στη συνέχεια. Τα μοντέλα λοιπόν αυτά διαχείρισης και δημιουργίας των επενδύσεων και των υποδομών θα μπορέσουν να είναι και τοπικά πιο βιώσιμα και στο βαθμό που μπορούμε να δημιουργήσουμε και μια προστιθέμενη αξία που υπάρχει οικονομική προστιθέμενη αξία με όρους δημοκρατίας, δηλαδή με την ενεργό συμμετοχή. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για έναν ακόμα λόγο.
εάν είμαστε και συνειδητοποιούμε ότι αυτό που χρειάζεται να κάνουμε δεν είναι απλώς να υποκαταστήσουμε και να βελτιώσουμε αυτό που υπάρχει, αλλά να αλλάξουμε, σημαίνει ότι σε αυτή τη διαδικασία κάποιοι θα υποστούν ένα κόστος. Για να μην αντισταθούν, για να μην πούνε όχι, δεν πρέπει να αλλάξει τίποτα, σημαίνει ότι οι υπόλοιποι που έχουν αφοληθούν, με κάποιο τρόπο πρέπει να γνωρίσουν ότι αυτό το κόστος πρέπει να το απορροφήσει η κοινωνία σε ένα βαθμό. Αυτό σημαίνει ότι χρειάζεσαι διαβούλευση, χρειάζεσαι συζήτηση, χρειάζεσαι σε αυτή τη διαδικασία της αλλαγής αυτό που ακαδημαϊκά λέμε τετραπλή υλικά, δηλαδή δεν χρειάζεσαι μόνο τον ιδιωτικό τομέα, το κράτος και τις πολιτικές του και τη χρηματοδότηση, αλλά χρειάζεσαι και το κοινωνικό κίνημα, χρειάζεσαι τη συμμετοχή, ώστε να μπορέσεις να έχεις αποτέλεσμα το οποίο θα είναι βιώσιμο, αποτελεσματικό και ταυτόχρονα θα είναι κάτι το οποίο θα είναι εύρωστο, δηλαδή θα αντέχει στις κρίσεις και στις προκλήσεις. Αποφεύγουμε έτσι και ένα τελευταίο κίνδυνο. Μίλησα για το νεοθατσερικό μοντέλο. Υπάρχει και άλλος κίνδυνος. Μας τον επισημάνανε συνάδελφοι πριν λίγα χρόνια σε ένα συνέδριο. Το νεοβεμπεριανό μοντέλο. Δηλαδή να έχουμε τους ειδικούς, μπορεί να είναι σύντροφοι, μπορεί να είναι καλοί επιστήμονες, και αυτοί να αποφασίζουν. Οπότε από τον καλοκάγαθο ηγεμόνα θα πάμε στον καλοκάγαθο επιστήμονα, που εμπιστευόμαστε ότι αυτός, επειδή είναι καλός και αγαθός, θα φροντίσει για το καλό μας. Καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν διαρκεί πολύ. Κάποια στιγμή θα πει, αφού κανένας δεν προσέχει τι κάνω και με έχουν εμπιστευτεί τόσο πολύ, διότι η εμπιστοσύνη είναι μέρος αυτού του κοινωνικού κεφαλαίου, εφόσον κανένας δεν ασχολείται, κανένας δεν συμμετέχει, θα αρχίσω να ασχολούμαι εγώ μόνο με τον εαυτό μου και όχι με τους άλλους. Με αυτή την έννοια, η δημοκρατία είναι και στοιχείο καλής λειτουργίας και καλής διαχείρισης. Αλλιώς θα έχουμε το φαινόμενο του μάλιστα κύριε Υπουργέ. Θα προσπαθεί ο Υπουργός να πείσει κάτι άλλο και όλοι ο μηχανισμός θα του λέει εμείς οι επιστήμονες, οι ειδικοί, οι τεχνοκράτες, έτσι είναι ο συνηθισμένος όρος, λέμε ότι δεν μπορεί να γίνει κάτι. Κινδυνεύουμε να αφήσουμε τα πράγματα στους τεχνοκράτες και λόγω του προοδευτισμού μας και του ορθολογισμού μας. Αλλά ο ορθολογισμός έχει και πολιτικά προσήματα. Και νομίζω ότι αυτό πρέπει να προσέξουμε. Σας ευχαριστώ.